Το χριστουγεννιάτικο δένδρον είναι έθιμο ορθόδοξο χριστιανικό? Και εδώ θα ανατρέξουμε λίγο στην ιστορία. Προσέξτε εδώ να δείτε. Ξέρετε ότι το χριστουγεννιάτικο δένδρον τι εξέλιξη είχε? Καταρχάς έφυγε από την Ορθόδοξη Εκκλησία, πήγε στη Δύση, άλλαξε όνομα και γύρισε πίσω, όπως γίνεται και με πάρα πολλές λέξεις. Λέμε φερειπίν, το σκαμνί στην νεοελληνική αρχαία λέγεται σκύμπους, ο σκύμπους του σκύμποδος είναι το σκαμνί, ο σκύμπους, το σκι με γιώτα. Πήγε στην Ευρώπη ο σκύμπους, γύρισε στην Ελλάδα και έγινε σκαμπό. Έτσι λοιπόν κάπως και το θέμα του δένδρου. Δένδρον ήταν το δένδρον της ζωής μέσα εις τον παράδεισο. Και υπάρχει ένα ωραίο τροπάριο που το λέμε κατά την προσκομιδή, ότι καλλιεργήθηκε το δένδρον της ζωής στα σπλάχνα της υπεραγίας Θεοτόκου. Και το δένδρον της ζωής ποιο είναι? Ο Ιησούς Χριστός. Όποιος θα φάει από τον καρπόν του δένδρου της ζωής έχει την αιώνια ζωή. Είναι το σώμα και το αίμα του Χριστού. Ώστε το δένδρο που είναι ο Χριστός, προσέξτε με, είναι παράδοσης ορθόδοξη και αγιογραφική. Μπήκε στο Βυζάντιο το δένδρο και μάλιστα ξέρετε σήμερα το δένδρο αυτό πως σώζεται μέσα στη λειτουργική μας, στο λειτουργικό μας χώρο? Κατά συγκυρία. Ρίξτε μια ματιά σε αυτόν τον πολυέλαιο. Είναι κάτω φαρδής και πάνω ψηλός. Τι σας θυμίζει? Σας θυμίζει ένα έλατο, ένα δένδρο. Σώθηκε λοιπόν το δένδρο που είναι ο Χριστός, το δένδρο της ζωής, στους πολυελαίους. Σας κάνει εντύπωση? Πήγε στην Ευρώπη, στολίστηκε με λουλούδια, πώς το λένε, με παιχνίδια, και γύρισε πίσω. Έχουμε βέβαια ένα υποκατάστατον του δένδρου εκείνου, αλλά το δένδρο στην πραγματικότητα, γι' αυτό και γίνεται τα Χριστούγεννα, όχι άλλη μέρα, δεν είναι παρά το δένδρον, ο Ιησούς Χριστός, το δένδρον της ζωής. Αλλά και επειδή και εδώ πάλι δυστυχώς ο χρόνος περνάει, τελείωσε το ημίωρο, γι' αυτό θα σταματήσουμε και θα συνεχίσουμε με άλλες απορίες την ερχομένη Κυριακή, πρώτα ο Θεός.